Φύγε γαμώ το Χριστό σου, φύγε! Σαξίδια να ρίξεις ρε! Έχεις! Παύλο, είναι να έρθω πιο κατέβασε την κοντά, καραμπίνα, θα ρε. σας γαμίσω ρε! Και εσάς και τον πατέρα σας ρε θα σας γαμίσω! Θα ρίξε ρε μαλάκα! Ρίξε ρε μαλάκα! Άστο να ρε, φύγε ρε, φύγε! Ρίξε μόνοι αδερφή, γιατί θα σας πάρω το όπλο και στο βάλω στον κόλο μαλάκα! Ρε Παύλο, τι έκανες? Δεν κουνιέται ρε μαλάκα! Τι θα κάνουμε ρε, θα μπλέξουμε! Σταμάτα να φωνάζεις, θα σκεφτώ. Μπλε. Τέλος.